Η παραλιακή πόλη του Αστακού υποδέχθηκε και φέτος τα σκάφη των αγώνων της 34ης Διεθνούς Ιστιοπλοϊκής Εβδομάδας Ιωνίου. Μικροί και μεγάλοι μπόρεσαν να δουν από κοντά τα 45 σκάφη που συμμετέχουν στους αγώνες. Τα καταγάλανα νερά του Αστακού Ξηρομέρου γέμισαν από δεκάδες σκάφη, τα οποία ήρθαν για να αγωνιστούν στην 34η Διεθνή Ιστιοπλοϊκή Εβδομάδα Ιωνίου, το μεγάλο ιστιοπλοϊκό ραντεβού της Δυτικής Ελλάδας. 34η Διεθνής Ιστιοπλοεία Ιωνίου. Πραγματικά οι αγώνες αυτές, το Ράλι Ιωνίου, η Ρεγκάτα Ιωνίου, είναι ένα σημαντικό ναυταθλητικό γεγονός για την περιοχή μας. Ο απόλυτος συγχρονισμός των σκαφών φαντάζει στο απέραντο γαλάζιο σαν τέλεια χορογραφία και το θέαμα μαγεύει μικρούς και μεγάλους. Φέτος το αγώνας είναι αφιερωμένος στις γυναίκες, είναι η ιστιοπλοεία γένους θηλυκού. Προσπαθούμε να σπάσουμε κάποια στερεότυπα που υπήρχαν ότι στη θάλασσα είναι μόνο άντρες, ναυτικοί, ιστιοπλόοι κτλ. Όπως ίσχυε παλιότερα. Είναι για την περιοχή του Ιωνίου μια τουριστική εποχή που τα πιο πολλά οι κυβερνήτες και τα πληρώματα εργάζονται. Το να μπορούμε να έχουμε όμως μια τέτοια μεγάλη συμμετοχή, γιατί θεωρούμε ότι είναι μεγάλη συμμετοχή, μας κάνει να αισιοδοξούμε. Ο αγώνας αυτός, γνωστός και ως Ράλι Ιωνίου, πραγματοποιείται από τον Ιστιοπλοϊκό Όμιλο Κέρκυρας σε συνδιοργάνωση με τον Ιστιοπλοϊκό Όμιλο Πατρών μαζί με άλλους ναυτικούς ομίλους και αποτελεί την ιδανική διαφήμιση για τον θαλάσσιο τουρισμό του εκάστοτε τόπου που επισκέπτεται, αφού συμμετέχουν σκάφη από διάφορα μέρη της Ελλάδας και του εξωτερικού.